Καθαρές κουβέντες. Πάμε τώρα στο φάρμακο. Η φαρμακευτική δαπάνη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επηρεάζεται από τρεις παράγοντες. Η τιμή του φαρμάκου, ο αριθμός των κουτιών που συνταγογραφούνται και το ποσοστό έκπτωσης που είναι η ασφαλιστική τιμή. Για να ελεγχθεί ο όγκος των συνταγών, ελήφθησαν κατά τη θητεία μου μέτρα για τη συνταγογράφηση. Το σύστημα ηλεκτρονικής συνταγογράφησης είχε ξεκινήσει επί υπουργών Λοβέρδου και Κουτρουμάνη και είχε ήδη φτάσει στο 50% των συνταγών να είναι ηλεκτρονικές όταν ανέλαβα. Η ηλεκτρονική συνταγογράφηση επεκτάθηκε στη θητεία μου και χωρίς να πληρώσουν ούτε ένα ευρώ, κάλυψε το σύνολο των φαρμακευτικών συνταγών και των διαγνωστικών εξετάσεων σε ενιαίο περιβάλλον, αφού ενσωματώθηκαν τα δύο διαφορετικά τότε ή συνταγογράφησης και ή διάγνωσης σε ένα ενιαίο λογιστικό και λογισμικό με όνομα e-prescription, αυτό που ακόμη χρησιμοποιείται και σήμερα. Διασυνδέθηκε το e-prescription με το e-DAPI, ώστε να είναι διαθέσιμα σε πραγματικό χρόνο στον ΕΟΠΗ τα δεδομένα εκτελέσεων παραπεμπτικών, εργαστηριακές και διαγνωστικές εξετάσεις και επισκέψεις σε γιατρούς, κέντρα και κλινικές, ακριβώς με τη μορφή που είναι μέχρι και σήμερα. Διασυνδέθηκαν τα μηχανογραφικά συστήματα των φαρμακείων με το e-συνταγογράφησης για να γίνεται καθολικά πλέον ηλεκτρονικά η εκτέλεση των συνταγών. Προκειμένου να υπάρχει ακριβής πληροφορία, νοσηρότητα στις συνταγές, αξιόπιστα στοιχεία και στατιστικά επεξεργάσιμα, εφαρμόστηκε η καταχώρηση της διάγνωσης της νόσου με βάση την ταξινόμηση ICD-10 στις συνταγές του ΕΟΠΗ, η οποία κατέστη υποχρεωτική από 21 του 2013, όπως ισχύει μέχρι και σήμερα. Το Μάρτιο του 2013 αυτοματοποιήθηκε η διαδικασία δημιουργίας και αποστολής ενημερωτικών σημειωμάτων σε φαρμακοποιούς και γιατρούς. Στα εν λόγω αρχεία αναγράφονται στοιχεία για να ενημερώνονται οι γιατροί αναφορικά με τη συνταγογραφική τους δραστηριότητα και δείκτες μηνιαίας συνταγογράφησης. Καθιέρωσα την συνταγογράφηση με βάση τη δραστική ουσία όπως ακριβώς ισχύει μέχρι και σήμερα. Με υπουργική απόφαση που εξέδωσα τον Νοέμβριο του 2012, καθιερώνεται υποχρεωτικά η εφαρμογή της συνταγογράφησης με βάση τη δραστική ουσία και τη διεθνή ονομασία και πλέον οι γιατροί υποχρεούνται να συνταγογραφούν χωρίς την εμπορική ονομασία που επέτρεπε συναλλαγή με φαρμακευτικές επιχειρήσεις. Μέτρα που πήρα για την τιμή του φαρμάκου. Καθιέρωσα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, νέο σύστημα τιμολόγησης φαρμάκων που ισχύει ακόμη και μέχρι σήμερα, όπως ακριβώς το θεσμοθέτησα. Από τον Οκτώβριο του 2012, οι τιμές των φαρμάκων προκύπτουν από την επεξεργασία των τιμών αναφοράς από μια ομάδα δημοσίων υπαλλήλων, λειτουργών, που είναι κατεστημένοι στον ΕΟΒ, οι οποίοι χρησιμοποιούν για πρώτη φορά τότε την ευρωπαϊκή βάση τιμών αναφοράς της Κομισιόν με την ονομασία EURIPID, ώστε να υπάρχει απόλυτη διαφάνεια. Η μεγαλύτερη όμως μεταρρύθμιση στο πεδίο της τιμολόγησης που έκανα ήταν ο τρόπος που χάνουν την προστασία της τιμής τους τα πρωτότυπα φάρμακα των πολυεθνικών φαρμακοβιομηχανιών και πέφτουν αυτόματα στο 50% της τιμής τους. Την άνοιξη του 2012, πριν από μένα, μνημονιακός νόμος προέβλεπε ότι τα φάρμακα που λήγει η πατέντα τους πέφτει στο 50% της τιμής που είχαν όταν ήταν υπό πατέντα. Όταν ανέλαβα, έψαξα να βρω πότε λήγουν οι πατέντες. Επικοινώνησα με τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας και δεν υπήρχε βάση δεδομένων. Ζήτησα από την Task Force βοήθεια, αλλά δεν μπορούσαν να μου δώσουν. Τι έκανα? Με την 2374-2482-2012 υπουργική μου απόφαση, ενσωμάτωσα την 2001-83 Ευρωπαϊκή Κοινοτική Οδηγία που αφορούσε στον τομέα της παραγωγής και της κυκλοφορίας φαρμάκων που προορίζονται για ανθρώπινη χρήση, που δεν είχε γίνει από το 2001 και δεν το ζητούσε η Τρόικα, γιατί άκουσα και μερικούς που λέγανε η Τρόικα έκανε όλα αυτά τα καλά. Εκεί λοιπόν προβλέπεται νομικό αίρισμα λήξης δεκαετούς περιόδου προστασίας δεδομένων, το οποίο μπορούσα να το βρω και χρησιμοποίησα για το πρώτο δελτίο τιμών που εξέδωσα αντί της λήξης της πατέντας. Αποτέλεσμα. Συνολική εξοικονόμηση για ΕΟΠΗ, νοσοκομεία και ασφαλισμένους, 500 000 000 ευρώ σε μια νύχτα. Εκατοντάδες πρωτότυπα φάρμακα έπεσαν σε μια νύχτα στο 50% της τιμής τους και άλλαξαν οι τιμές στο μισό πλανήτη.
Σε μία νύχτα ήμουν στόχος στα headquarters όλων των πολυεθνικών, δεκάδων πολυεθνικών. Και εγώ αφελής χαιρόμουν που νίκησα για να μην κοπούν άλλο οι συντάξεις και να παίρνει ο κόσμος φθηνά φάρμακα. Οι ασθενείς τώρα που μας παρακολουθούν θυμούνται ότι τον Οκτώβριο του 2012 πήραν όλοι ξαφνικά σε μια μέρα όλοι φθηνότερα τα φάρμακά τους κατά πολύ. Την περίοδο αυτή, πριν και μετά το ιστορικό αυτό δελτίο τιμών, δέχτηκα τον πιο λησαλαίο πόλεμο που δέχτηκε Υπουργός Υγείας από πολλούς που ήταν στο payroll των εταιριών. Ίσως οι λεπτομέρειες αυτού του βρώμικου πολέμου να είναι αποτυπωμένες στις μαρτυρίες αυτών που τα ήξεραν στην άλλη άκρη του Ατλαντικού. Ο τζίρος της Νοβάρτης Ελλάς πλήττεται 30% σε μια νύχτα. Συναγερμός στην Ελβετία, ένας τρελός αναπληρωτής υπουργός, τα αλλάζει όλα. Καταθέτω την αλληλογραφία, είναι η δυστυχικογραφία του Διευθύνοντος Συμβούλου του κυρίου Χάλαρη, όπου του ζήτησα με βάση τις πωλήσεις των τριών προηγουμένων μηνών να μου βγάλει την επίδραση του δελτίου τιμών σε μερικές εταιρείες, μεταξύ των οποίων και της Νοβάρτης. Το καταθέτω στα πρακτικά. Ένας τρελός αναπληρωτής υπουργός τα αλλάζει όλα. Αλλά προς Θεού δεν έγιναν αυτά για την Νοβάρτης. Έγιναν για όλες τις εταιρείες. Και αυτό δεν είχε επιστροφή για όσους αμφιβάλλουν ότι το έκανα για να με παρακαλούν οι εταιρείες. Αυτό έγινε από μένα και δεν άλλαξε ποτέ, τουλάχιστον από εμένα. Δεν ξέρω τι έγινε μετά. Επιπρόσθετα, με τρεις λέξεις που προσέθεσα στην υπουργική μου απόφαση της αγορονομικής διάταξης, αυξήσεις δεν δίνονται. Αυθαίρετα! Ακόμη και οι τιμές που ήταν λάθος στα προηγούμενα δελτία προς τα κάτω, δεν ανέβηκαν. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα περίπου 280 φάρμακα να τιμολογηθούν σε τιμή κατώτερη από αυτή που προβλέπονταν με βάση το μέσο όρο των τριών φθηνότερων τιμών. Γι' αυτό και ο κύριος Κουρουμπλής, από τη μέρα που ανέλαβε υπουργός, δήλωσε επανειλημμένος ότι ο Σαλμάς προς τιμήν του κρατούσε αυτά τα φάρμακα κάτω από εκεί που έπρεπε να είναι. Γιατί αυθαίρετα? Γιατί δεν μπορούσα να νομοθετήσω, μιας και η νομοθετική πρωτοβουλία ήταν στον υπουργό. Κατά τη διάρκεια της θητείας μου, οι τιμές των φαρμάκων μειώθηκαν μεσοσταθμικά 23%. Στο ανωτέρω δελτίο τιμών μειώθηκαν οι τιμές σε 7.300 κωδικούς φαρμάκων. Να το ξαναπώ. Σε μια νύχτα, σε 7.300 κωδικούς φαρμάκων έπεσε η τιμή. Για δεκαετίες, τα ασφαλιστικά ταμεία αγόραζαν τα φάρμακα σε τιμές λιανικής. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα διασπάθηση δημοσίου χρήματος. Αυτό σταμάτησε το 2013, μετά την υπουργική μου απόφαση 700 σελίδων που εκδόθηκε κατ' εφαρμογή του νόμου Λοβέρδου, με την οποία εφαρμόζεται η θετική λίστα φαρμάκων και ορίζονται ασφαλιστικές τιμές που αγοράζουν πλέον τα ασφαλιστικά ταμεία. Σαν συνέπεια εξοικονομήθηκαν εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ, όπως ακριβώς ισχύει μέχρι και σήμερα. Η μεγάλη πτώση των τιμών των φαρμάκων στην Ελλάδα με έφερε αντιμέτωπο με ένα άλλο πολύ σοβαρό πρόβλημα, τις ελλείψεις φαρμάκων. Οι φαρμακαποθήκες μαζί με τα φαρμακεία μάζευαν τα φάρμακα και τα εξήγαγαν σε χώρες όπως η Γερμανία, όπου η τιμή τους ήταν διπλάσια, για να κερδίζουν πολύ περισσότερα. Αυτό όμως χάλαγε την πολιτική τιμολόγησης των πολυεθνικών, γιατί το ασφαλιστικό σύστημα της Γερμανίας αγόραζε τα φάρμακα από παράλληλη εισαγωγή 15% φθηνότερα. Έτσι λοιπόν η πολυεθνική φαρμακοβιομηχανία περιόριζε τις διαθέσιμες ποσότητες στην Ελλάδα και έτσι αποτέλεσμα ήταν ελλείψεις βασικών φαρμάκων. Αυτό χρησιμοποιούσαν οι ίδιες φαρμακοβιομηχανίες ώστε με πληρωμένα δημοσιεύματα στον εγχώριο αλλά και στο διεθνή τύπο να με πολεμούν και να με εμφανίζουν υπουργό των ελλείψεων. Διάλεξα μόνο δύο δημοσιεύματα που αξίζει να ερευνήσετε πώς πληρώθηκαν. Έχω το λόγο μου, σας τα λέω. Στους Guardian και στο CNN. Ότι η Ελλάδα, φτωχή χώρα, με ελλείψεις φαρμάκων, τριτοκοσμική χώρα, και έχουν συνεντεύξεις και ότι πόσο ο υπουργός θα είχε χαμηλά τις τιμές. Για να λύσω αυτό το πρόβλημα,
έκανα τις εξής κινήσεις. Αγόρευσα τις παράλληλες εξαγωγές των υποέλλειψη φαρμάκων. Δεν είναι εύκολο, γιατί είναι νόμιμη ενδοκινητική συναλλαγή. Πώς θα την απαγορεύσεις? Το έκανα όμως. Έβαλα πρόστιμα σε 8 πολυεθνικές εταιρείες για μη επαρκή τροφοδοσία. Δημιούργησα βάση δεδομένων των μοναδιαίων αριθμών που αναγράφονται σε κάθε κουτί. Δεν υπήρχε ποτέ μέχρι τότε. Άλλαξα τις ταινίες γνησιότητας, τα κουπόνια στα κουτιά δηλαδή, τα κάναμε υδατογραφημένα, και τον μοναδιαίο αριθμό αυτοκόλλητο για να μην σβήνεται. Έτσι μπορούσαμε να γνωρίζουμε πού βρίσκεται κάθε κουτί. Παράλληλα, εντατικοποιήθηκαν οι έλεγχοι σε φαρμακαποθήκες και επιβλήθηκαν αυστηρά πρόστιμα. Μόλις είχα κάνει άλλον έναν εχθρό τζίρου στην Ελλάδα 1 δισεκατομμυρίου. Έγινε πλέον υποχρεωτικό να διαγράφονται με ανεξίτηλο μελάνι τα κουπόνια και να επιστρέφονται στον ΕΟΦ για τα φάρμακα που εξήγονται. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να σταματήσει η εξαγωγή των φαρμάκων και τα κουπόνια να κολλούνται και να χρεώνονται στα ασφαλιστικά ταμεία, όπως γινόταν επί δεκαετίες, και τώρα έκπληκτοι όλοι λέμε πώς φτάσαμε να μην έχουν συντάξεις οι Έλληνες. Αν έκαναν πριν 20 χρόνια οι διοικητές των ταμείων αυτά που έκανε ο Σαλμάς 20 χρόνια μετά, δεν θα είχαμε φτάσει εδώ. Χαρακτηριστικό παράδειγμα μετά από όλα αυτά είναι ότι σε ένα δίπλο στην Αθήνα το 2013 με τον ελληνικής καταγωγής Υπουργό Υγείας της Αλβανίας, μετά από όλες αυτές τις αλλαγές, μου εξήγησε ότι έκανα ένα καλό και ένα κακό στην Αλβανία. Έκπληκτος άκουσα ότι το καλό ήταν ότι μείωσα τις τιμές, γιατί η Αλβανία παίρνει το μέσο όρο της Ελλάδας, των Σκοπίων και της Ιταλίας. Περισσότερο έκπληκτος άκουσα το κακό που τους έκανα. Μου είπε, μας άφησες χωρίς φάρμακα. Του λέω, γιατί? Γιατί μου λέει, κάτι έκανες στα κουπόνια και στις ταινίες και σταμάτησαν να έρχονται από την Ήπειρο τα με φορτηγά φάρμακα στην Αλβανία που κολούσαν και τα κουπόνια σε πλαστές συνταγές στα ασφαλιστικά ταμεία. Μία μεγάλη διαμάχη με τη φαρμακοβιομηχανία ήταν οι πιέσεις για είσοδο στην Ελλάδα νέων φαρμάκων. Προκειμένου όμως να ξεκινήσουν οι διαδικασίες τιμολόγησης καινοτόμων φαρμάκων, χρειάστηκε σοβαρή και επιστημονική προεργασία παρά τις πιέσεις μέσω πολλών δημοσιευμάτων. Για το λόγο αυτό, η πολιτική τιμολόγηση των καινοτόμων φαρμάκων έπρεπε να συστηματοποιηθεί με πρότυπο τις προηγμένες χώρες, στις οποίες λειτουργούν επιτροπές αξιολόγησης της καινοτομίας. Μέχρι πρότινος, η χώρα μας δεν είχε τέτοιες επιτροπές. Με την υπαριθμόν 57-066-11-2013 απόφασή μου, πήρε τελικά σάρκα και οστά η επιτροπή, η οποία θα αξιολογούσε τα πρωτότυπα καινοτόμα φάρμακα που ετήθηκαν τιμολόγηση από 1η-1η του 2011 μέχρι 31η-1η του 2013 και θα δίνονταν στο τμήμα τιμολόγησης του ΕΟΦ με παράλληλη κοινοποίηση στη Διεύθυνση Φαρμάκων του Υπουργείου Υγείας. Η Επιτροπή ξεκίνησε να επεξεργάζεται 30-40 καινοτόμα φάρματα. Κατά τη θητεία μου όμως δεν κυκλοφόρησε ούτε ένα νέο φάρμακο καμίας εταιρείας, χωρίς όμως το αντίθετο να σημαίνει κάτι αρνητικό. Από όλα όσα προανέφερα, η μηνιαία φαρμακευτική δαπάνη μειώθηκε στη θητεία μου σε μηνιαία βάση κατά 100 εκατομμύρια ευρώ από περίπου 285 σε 190 εκατομμύρια ευρώ το μήνα. Καταθέτω τη μηνιαία φαρμακευτική δαπάνη με πράσινο, είναι η δική μου πολιτική διαδρομή. Η κυβέρνηση Σαμαρά παρέδωσε στα 165 εκατομμύρια το μήνα δαπάνη, δυστυχώς μετά ανέβηκε, για να προστατευτεί αυτό το όριο που είχαμε βάλει με 2 υπουργικές αποφάσεις το Νοέμβριο του 2012, όρισα κλειστό προϋπολογισμό 2.880.000.000 για το 2012 και 2.440.000.000 για το 2013, που είχα πετύχει το στόχο αυτόν του 2013 από τον Ιούνιο, στα 190 εκατομμύρια. Από πόσο? Από 3,8 δις που έκλεισε το 2011. Και το υπερβαίνον ποσό το επέστρεφε στον ΕΟΠΗ η φαρμακοβιομηχανία. Δηλαδή, με τις συνολικές μεταρρυθμίσεις που προανέφερα, το Υπουργείο Υγείας ουσιαστικά βγήκε από το μνημόνιο και η εξοικονόμηση συνολικά στον ΕΟΠΗ και φάρμακο έφτασε το 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ ετησίως. Δηλαδή, από το 2013 μέχρι σήμερα, με τις πολιτικές μου, το ελληνικό δημόσιο ωφελήθηκε 6 δισεκατομμύρια ευρώ. Μέρος από αυτή την εξοικονόμηση επέστρεψα στους ασθενείς. Έτσι οι ρευματοπαθείς από 25% συμμετοχή στα φάρμακά τους την έπαιρναν 10% πλέον μέχρι και σήμερα.
Οι νεφροπαθείς έπαιρναν δωρεάν όλα τα φάρμακα. Και οι ασθενείς με μεσογειακή ανεμία έπαιρναν δωρεάν ακόμα και τα φάρμακα που αφορούσαν επιπλοκές της νόσου. Οι ζαχαροδιαβητικοί έπαιρναν δωρεάν τις ταινίες μέτρησης ζαχάρου και πολλά άλλα, να μην φάμε τον χρόνο. Στη θητεία μου, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έθεσα ως πρωταρχικό στόχο την πάταξη της διαφθοράς. Στα πλαίσια αυτά, εντόπισα με ελέγχους που διέταξα παράνομες χρηματοδοτήσεις από την εταιρεία Novartis σε δημόσιους λειτουργούς, δηλαδή γιατρούς, φαρμακοποιούς και υπαλλήλους που εμπλέκονταν στην πολιτική του φαρμάκου. Αυτά τα πορίσματα αποτέλεσαν υλικό της σημερινής δικογραφίας τόσο στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής όσο και στη χώρα μας και κατάλαβαν ότι εδώ πια δεν παίζουμε. Γι' αυτό και ο πρώην πρόεδρος του ΣΦΕ, του Συνδέσμου Φαρμακευτικών Επιχειρήσεων Ελλάδος, κάπου στις αρχές του 2013, στα μισά της θητείας μου, αν θυμάμαι καλά, είπε: «Στο πάρτι ήμασταν καλεσμένοι, το πάρτι τέλειωσε». Για να μην επαναληφθούν όμως παρόμοια φαινόμενα στο μέλλον, καταρτίστηκε το Δεκέμβριο του 2012 εγκύκλιος από τον ΕΟΦ που αναρτήθηκε στην ιστοσελίδα, που περιγράφει τις σχέσεις των γιατρών, των λοιπόν φορέων με τις φαρμακευτικές εταιρείες. Και ο Σύνδεσμος Φαρμακευτικών Επιχειρήσεων Ελλάδος επικαιροποιεί τον κώδικα διοντολογίας του. Οι κλινικές μελέτες αποτελούσαν έναν άλλον έμεσο τρόπο χρηματισμού γιατρών. Κατόπιν της 18-9-10, κάθετος 19 Δευτέρου 2013, η κοινή υπουργική απόφαση, το θεσμικό πλαίσιο για τις κλινικές μελέτες στη χώρα μας άλλαξε. Καθορίζονται εφ' εξής διαφανείς διαδικασίες και προβλέπεται ότι τα νοσοκομεία να παίρνει με 10 και 15% και οι υγειονομικές περιφέρειες άλλο τόσο επί του συνολικού κόστους της μελέτης. Όλα αυτά ήταν μεταρρυθμίσεις που πιστώνονται στην κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, που μου ανέθεσε αυτό το κρίσιμο πόστο στην πιο κρίσιμη στιγμή της χώρας. Επομένως, είναι άδικο αντί της επιβράβευσης να είμαστε σήμερα σε αυτήν εδώ τη συζήτηση. Είναι περιττό να αναφέρω ότι όλα τα παραπάνω έγιναν με απόλυτη διαφάνεια, καθαρότητα και προσωπικό κόστος. Θα το αναφέρω. Το πόθεν έσχες μου, μέχρι και το 2014, 1,5 χρόνο αφού το έφυγα από το Υπουργείο, έχει επανελεγχθεί εξονυχιστικά από την Επιτροπή Ελέγχου Πόθεν Έσχες και η Επιτροπή το έθεσε στο αρχείο 30 Μαρτίου του 2016, αφού δεν βρέθηκε το παραμικρό, ύστερα από μια καταγγελία ανώνυμη από αυτά που σε εμάς στην πολιτική είναι συνήθι. Λογαριασμούς στο εξωτερικό δεν είχα και δεν έχω, συνεπώς όλα είναι πεντακάθαρα, τελεία και παύλα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, 18 χρόνων πέρασα στην ιατρική. 24 αποφύτησα, στα 28 αναγορεύτηκα διδάκτορ και στα 30 ήμουν χειρουργός ορθοπαιδικός και ο νεότερος λέκτορας στην Ιατρική Σχολή Αθηνών και ήδη γνωστός γιατρός, αφού είχα τη φροντίδα της Εθνικής Ομάδας Άρσης Βαρών και πολλών άλλων ομάδων αθλητών και ολυμπιονικών. Από το εξωτερικό έρχονταν ολυμπιονίκες να τους χειρουργήσω. Παράδειγμα, ο Γιώργια Ζανίτσε, ο Γεωργιανός ολυμπιονίκης, που πήρε, αφού τον χειρούργησα, το χρυσό μετάλλιο από τον πύρο Δήμα στην Αθήνα το 2004. Πιστέψτε με, δεν είχα ανάγκη να αφήσω μια λαμπρή καριέρα για να δει τάχα στο σακάκι μου ο ανώνυμος μάρτυρας σε μια συνάντηση με κάποια εταιρεία που δεν θυμάται, κάτι πενιντάρικα. Δεν είχα ανάγκη τη δεκαετία που οι μίζες στα ορθοπαιδικά έπεφταν σύννεφο εγώ να τρέχω στα γοριά και να κάνω εθελοντισμό. Κι όμως το έκανα γιατί πίστευα σε αρχές και αξίες και δεν έδινα σημασία στο χρήμα. Εκεί ισορροπούσα κοντά στον αδύναμο, τον νοικοκύρη, τον απλό πολίτη όπως πολλοί από εσάς, παίρνοντας δύναμη από κάθε μικρή μου συμβολή. Θα αφήσω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τα πρακτικά της σημερινής μου ομιλίας παρακαταθήκη στις μελλοντικές γενιές. Όταν θα διαβάζουν πώς μπορεί, ενώ είσαι αυτός που προστάτευσε το δημόσιο συμφέρον, που τα άλλαξες όλα με τρόπο που οι αλλαγές αυτές σήμερα είναι κανόνες, που περιόρισες τα κέρδη των πολυεθνικών φαρμακευτικών εταιριών, που έπιασες τις αθέμητες πρακτικές, που τις οδήγησες στις ελεγκτικές αρχές, που επέμεινες μέχρι τέλους, που αποκάλυψες το σκάνδαλο στην Ελλάδα, μπορεί να γίνεις και εν δυνάμει κατηγορούμενος από μια απλή κατάθεση ενός ανώνυμου μάρτυρα που λέει ότι άκουσε φήμες για κάποιον.
Ξέρετε, αγαπητοί συνάδελφοι, εάν με παραπέμψετε, που δεν θα είχα καμία αντίρρηση προσωπικά, μπορεί αυτή η ίδια σας η πράξη να είναι πιο διδακτική για τα παιδιά μας και πιο χρήσιμη από ό,τι μερικά δισεκατομμύρια που ωφέλησα το ελληνικό δημόσιο. Αυτό που έκαμα, σε συνδυασμό με αυτό που εκτιμώ ότι δεν θα κάνετε, μπορεί να αποτελέσει παράδειγμα προς αποφυγή στο μέλλον. Τότε που θα έχει καταγραφεί άλλη μια ελάχιστη περίπτωση που θα προσθεθεί σε σειρά μεγάλων παραδειγμάτων που η πατρίδα σκοτώνει αυτούς που την ωφέλησαν. Και ίσως έτσι με κάνετε πιο σημαντικό από ό,τι αισθάνομαι ότι είμαι. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.